Toto musíte vidieť. Grécka poslankyňa Afrodity Latinopoulou prišla s prejavom, po ktorom sa totálne psychicky zrútili všetci slniečkári a začali nadávať do rasistov a dávať na ňu podnety. A to len preto, že povedala, že dávame miliardy úplne zbytočne na hlúpe integračné projekty pre osadníkov, ktoré majú ísť zmysluplne na vymoženosť zákona a práva. Pozrite si jej prejav a sami si urobte vlastný názor. Mala či nemala pravdu. Μόνο τα τελευταία 10 χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μοιράσει από τα δικά μας χρήματα πάνω από 3,5 δισεκατομμύρια για τη δίθεν ενσωμάτωση των γύφτων. Ναι, αυτών που στην πλειοψηφία τους, σε όλη την Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα, ζουν εις βάρος των υπόλοιπων πολιτών. Που ζουν σε παράνομους καταβλισμούς και ασχολούνται με εμπόριο όπλων, ναρκωτικών, ληστείες, κλοπές, ρευματοκλοπές, αιμομιξίες, γάμους ανηλίκων και πολλά ακόμα. Και σε αυτούς δίνεται δισεκατομμύρια δίθεν για να ενταχθούν. Για πείτε μου, πόσους αιώνες ακριβώς πρέπει να περιμένουμε να ενταχθούν οι γύφτοι? Φτάνει πια με τα επιδόματα στους παραβατικούς. Ούτε μισό ευρώ σε όσους έχουν παρανομήσει. Δεν πρόκειται για καμία ευπαθή ομάδα. Ευπαθείς ομάδες είναι τα θύματά τους. Τέλος με τις διακρίσεις υπέρ τους. Φτάνει πια με τις αριστερές ιδεολειψίες. Η Ευρώπη δεν γεννάει λεφτά και λεφτόδεντρα δεν υπάρχουν. Αντίθετα, τα μαζεύει με υπέρμετρη φορολογία που πνίγει τους ελεύθερους επαγγελματίες, τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες, αλλά και τους απλούς πολίτες, κάνοντας την Ευρωπαϊκή Ένωση μη ανταγωνιστική απέναντι σε Αμερική και Κίνα. Κορυφαίες επιχειρήσεις και εταιρείες μας φεύγουν φορολογικά από την ήπειρό μας, βυθίζοντάς μας όλους με μαθηματική ακρίβεια στη φτώχεια. Για αυτήν την εξοντωτική φορολογία, ο νούμερο 1 υπέτειος είναι τα δισεκατομμύρια ευρώ που πετάμε κυριολεκτικά στα σκουπίδια για δίθεν κοινωνικές πολιτικές σε ΛΟΑΤΚΙ, μουσουλμάνους και φυσικά γύφτους. Έχουμε γκώσει από σοσιαλιστικές πολιτικές που επιδοτούν την τεμπελιά, την ανικανότητα και δημιουργούν εξαρτώμενους πολίτες σαν ναρκωμανείς που παίρνουν τη δόση τους. Τα επιδόματα δηλαδή από το κράτος. Τέλος εδώ.